καλιά αργά παραποτέ. Είπα πρωτού να φύγω, άντε σαμάν. Είπα πρωτού να φύγω. Μη ζητιανεύω μια ζωή. Μη ζητιανεύω, μη ζητιανεύω μια ζωή. Μη ζητιανεύω μια ζωή. Τ' αγάπη σου το λίγο. Αχ, η παραπονό. Τ' αγάπη σου το λίγο. Καλιά αργά, καλιά αργά παραποτέ. Καλιά αργά, καλιά αργά παραποτέ. Καλιά αργά παραποτέ. Είπα πριν σου ξεχάσω. Αχ, η παραπονό. Είπα πριν σου ξεχάσω. Τι κέρδισα, τι κέρδισα στο πλάι σου. Τι κέρδισα, τι κέρδισα στο πλάι σου. Κέρδισα στο πλάι σου. Μη φοβηθώ να χάσω. Αχ, η παραπονό. Μη φοβηθώ να χάσω. Καλιά αργά παρά ποτέ, λέει ο Μανώλης ο Κονταρός, και είναι μεγάλη χαρά που τον έχουμε κοντά μας σήμερα, στην εκπομπή Κρήτη σήμερα. Καλησπέρα, Μανώλη. Και δικιά μου. Καλησπέρα και σε εσένα, Νικολέτα, και σε όλους τους τηλεθεατές του σταθμού. Ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο για εμάς τους δημοσιογράφους να κάνουμε συνέντευξη σε ανθρώπους που αγαπάμε πάρα πολύ. Γιατί τους ξέρουμε τόσο καλά, τους ξέρουμε και τους έχουμε στην καρδιά μας, που λέμε τώρα τι θα το ρωτήσω, τι θα σε ρωτήσω, Μανώλη Κονταρέ, που σε αγαπάει και ο κόσμος πάρα πολύ. Και το ξέρεις. Να με ρωτήσεις ό,τι θες. Ό,τι θέλω θα σε ρωτήσω. Το ξέρω ότι δεν μου χαλάς χατήρι. Καθένας και αγαπιέται και μισιέται με τον τρόπο του. Λοιπόν, έτσι. Και εγώ τις αγαπώ. Το ξέρω. Και γι' αυτό δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Θα κάνω μια κουβέντα όπως τη θες. Σε κάλεσα εδώ σήμερα, γιατί η αλήθεια είναι ότι πριν κάμποσα χρόνια μας κοψοχόλιασες λίγο. Τρομάξαμε όλοι. Ήταν 12 Δεκεμβρίου συγκεκριμένα του 2010. Όταν μάθαμε όλοι, όταν ξυπνήσαμε όλοι με μια πολύ άσχημη είδηση ότι ο Μανώλης Κονταρός είχε ένα σοβαρό τροχαίο ατύχημα. Έχουν περάσει λοιπόν 8 χρόνια πλέον, κλείνουμε 8 χρόνια από τότε και θέλω να μου πεις πώς νιώθεις σήμερα, τόσα χρόνια μετά. Μετά από τόσα χρόνια, εγώ νιώθω ότι είμαι τυχερός στη ζωή μου, γιατί έχουμε δει τα τελευταία χρόνια ότι έχουν χαθεί πολλοί συναδέλφοι. Έχουμε δει πολύ αίμα στην άσφαλτο. Άρα εγώ νιώθω ότι ήμουν τυχερός που είμαι εδώ τώρα. Όντως έχουν χαθεί πολλοί συνάδελφοί σου και νέα παιδιά, τα οποία δυστυχώς το καταγράφουμε κι εμείς. Είναι από τα δύσκολα του επαγγέλματος, του δικού σου. Γιατί είναι η κούραση, είναι η νύχτα, είναι η ταλαιπωρία που οδηγεί στον καθένα κακό. Μπορεί να συμβεί, όποια δουλειά και να κάνει. Δυστυχώς είναι λυπηρό να φεύγουν νέοι άνθρωποι. Ναι, είναι, σίγουρα. 8 χρόνια μετά ο Μανώλης Κονταρός έχει συγχωρέσει, μπορούμε να μιλήσουμε για μια συγχώρεση. Και όταν λέω έχει συγχωρέσει, εννοώ έναν άνθρωπο ο οποίος έκανε να βιώσει μια πολύ μεγάλη ταλαιπωρία για χρόνια. Δεν, είναι σαν να μην υπάρχει. Σαν να μην υπάρχει.
Δεν, σίγουρα δεν το ήθελε, αλλά η μετά συμπεριφορά του έδειξε ότι είναι ένας άνθρωπος με πολύ χαμηλό επίπεδο. Mm. Δεν, έτσι, δεν υπάρχει καθόλου για μένα στο μυαλό μου. Mm-hmm. Είχες αυτό το σοβαρό ατύχημα. Σίγουρα δεν έχω συγχωρέσει. Ναι. Αλλά δεν ασχολούμαι. Και είναι και κατανοητό αυτό και ανθρώπινο πέρα για πέρα. Όταν γίνεται το τροχαίο ατύχημα, Μανώλη, ποια είναι η πρώτη στιγμή που θυμάσαι, όταν ανοίγεις τα μάτια σου και συνειδητοποιείς τι έχει συμβεί, τη σκέψη σου? Εντάξει, τώρα εγώ μετά από μερικές μέρες έχει αρχίσει η μνήμη μου να επανέρχεται. Δεν είναι το καλύτερο ένας άνθρωπος όταν είναι στα καλύτερά του, στην καλύτερη του ηλικία, στη δουλειά του καλά, στην οικογένειά του, ξαφνικά να βρίσκεται ξαπλωμένος και να κουνάει μόνο το κεφάλι του. Mm-hmm. Καταλαβαίνεις ότι στο μυαλό παίρνουν εικόνες και σκέψεις πάρα πολλές. Τέσσερα παιδιά. Και μία γυναίκα η οποία ξέρω ότι σου έχει σταθεί βράχος όλα αυτά τα χρόνια. Ναι, ναι. Βοήθησε η οικογένεια στο να πεις ότι εδώ είμαι, θα μείνω και θα παλέψω? Ο κάθε άνθρωπος όταν περνά μια περιπέτεια στη ζωή του και όταν βάλει ένα στόχο να παραμείνει και στη ζωή και να παραμείνει και δυνατός, όσο δυνατός και να είναι από μόνος του, δεν μπορεί να πετύχει τίποτα. Σίγουρα τον πρώτο λόγο τον έχει η πολύ στενή του ανθρώπου, δηλαδή η οικογένειά του, οι φίλοι του, η πολύ στενή του φίλου, αλλά και οι φίλοι του μέσα από αυτή τη δουλειά που κάνει, όπως εγώ, αυτή την ευλογημένη δουλειά που μου έχει δώσει την ευκαιρία και έχω γνωρίσει πάρα πολύ κόσμο. Όλα αυτά γεννήκαν μια γροθιά και μια τεράστια δύναμη για μένα και είμαι παρόν. Και είναι και η οικογένεια, λοιπόν, και οι φίλοι. Θέλω να δούμε και τα σχετικά πλάνα, γιατί βλέπαμε τότε και άνθρωποι οι οποίοι ερχόντουσαν στο νοσοκομείο στη Γερμανία και με το λαούτο παίζαν μουσική, τραγουδούσες. Η μουσική δύναμη. Βέβαια. Ήταν ένας τρόπος ο οποίος μπορούσα να εκτονωθώ, να τραγουδήσω, να κάνω αυτό που αγαπώ. Και όλοι αυτοί οι φίλοι περχότανε και με βλέπανε, μου υπενθυμίζανε ότι με θέλουν δίπλα τους. Και έτσι ήταν πραγματικά. Η πρώτη φορά που ανέβηκες πάλι για να παίξεις για τον κόσμο, επιστρέφοντας λοιπόν από αυτή την περιπέτεια, ήταν δύσκολη? Όχι, γιατί όταν ανέβηκα πάνω, μια ματιά από κάτω ήταν όλοι οι φίλοι μου. Όλοι αυτοί που αγαπώ και με αγαπούνε και έκανα με πάρα πολύ αγάπη αυτό που έκανα όλα τα χρόνια, τραγούδισα για αυτούς. Mm-hmm. Τι είναι εκείνο το οποίο έχεις κρατήσει πάρα πολύ δυνατά στη μνήμη σου από τα τελευταία αυτά χρόνια, από την περιπέτειά σου και μετά, η αγάπη του κόσμου? Όλα αυτά τα χρόνια παραμένω σε έναν εφορικό δρόμο. Ανεβαίνω συνέχεια ένα Γολγοθά. Έχω συναντήσει πάρα πολλά πράγματα από μια ματιά, από μια λέξη. Σε γενικές γραμμές όμως έχω εισπράξει τόσο αγάπη που μόνο αυτό θέλω να κρατήσει. Είναι και κάποιοι άνθρωποι πόσο καιρό ήμουνα εκτός δουλειάς, κλαίγανε. Μετά που βγήκα στη δουλειά, ξαφνικά αλλάξανε. Δεν τους άρεσε. Αλλά δεν πειράζει, να είναι καλά όλοι. Αντιλαμβάνομαι ότι είσαι μια πίκρα λοιπόν για κάποιους ανθρώπους. Σε στεναχώρησαν, γιατί Μανώλη, να το πω έτσι καλύτερα. Ελάχιστη. Υπήρξε δεν... σκεφτεί. Εντάξει, πάντα υπάρχουν. Αλλά έχω εισπράξει τόσο αγάπη. Είμαι μέσα μου πολύ πλούσιος. Είμαι πολύ γεμάτος μέσα μου. Και αυτή τη στιγμή να σταματήσω τη ζωή μου, να σταματήσω την καριέρα μου. Νιώθω ότι έχω πάρει τόσα πολλά πράγματα, έχω γνωρίσει τόσα πολλά πράγματα, έχω δοκιμαστεί τόσο πολύ από τη ζωή, που είμαι γεμάτος. Συνεχίζεις και πας και στο εξωτερικό. Οι ομογενείς σε καλούν σε κάθε γωνιά. Μα μπορώ να πω ότι κάνω πιο πολλά πράγματα τώρα από ό,τι πριν το ατύχημα. Τι σου λένε στο εξωτερικό οι δικοί μας οι κριτικοί, οι Έλληνες, όσοι έρχονται και σου μιλάνε? Μα δεν μου σχολιάζουν τίποτα γύρω από το πρόβλημα, παρόλο που είναι εμφανίσιμο. Όχι, για τη μουσική σου.
με τιμούνε και εγώ προσπαθώ να τους διασκεδάζω όπως μπορώ. Mm-hmm. Πώς σου αρέσει περισσότερο? Και τώρα πρόσφατα είχα πάει Αμερική. Δύο φορές Αμερική. Και το Σεπτέμβριο, αρχές Σεπτεμβρίου, και τον Οκτώβριο. Δύο φορές. Mm-hmm. Πού σου αρέσει περισσότερο να παίζεις, Κρήτη, κάπου εκτός Κρήτης ή εκτός Ελλάδος γενικά? Τι παντού νιώθεις καλύτερα? Παντού. Παντού. Παντού συναντάς ανθρώπους που εκτιμούν αυτό που κάνεις και σου είπα, είναι μια ευλογημένη δουλειά. Έχεις επιλέξει και τους συνεργάτες σου. Συνεργάτες οι οποίοι γνωρίζω και τους έχω ζήσει και από κοντά, σ' αγαπάνε και σε σέβονται πολύ. Τι σημαίνουν για σένα αυτοί οι συνεργάτες, γιατί μοιράζεσαι μαζί τους ένα πολύ μεγάλο μέρος της ζωής σου. Περισσότερο και από την οικογένεια, θα μπορούσε να πει κανείς. Είστε συνεχώς στους δρόμους, είστε συνεχώς σε γλέντια μαζί, σε παρέες, οπουδήποτε σας καλεί δουλειά. Μόνος του ένας άνθρωπος δεν μπορεί να πετύχει τίποτα σε οποιαδήποτε δουλειά και να είναι αυτή. Πόσο μάλλον στη δικιά μας δουλειά που την ώρα του γλεδιού πρέπει να πάρεις αποφάσεις γρήγορες, πρέπει να σκεφτείς ανά την περιοχή όπου είσαι πώς πρέπει να τραγουδήσεις, άμα δεν έχεις καλούς συνεργάτες να σε καταλαβαίνουν. Αυτή είναι το παν. Το 90% της δουλειάς μας είναι συνεργάτες μας και το 10% είμαστε εμείς. Και ήταν και μια δύσκολη εποχή όταν έχασες έναν αγαπημένο σου συνεργάτη, έτσι? Ναι, εγώ είχα ένα άριστο συνεργάτη, αδερφό, φίλο, και έφυγε σε μικρή ηλικία. Mm-hmm. Είμαστε 19 χρόνια συνεργάτες. Mm-hmm. Ναι, και αυτά... Το Γιώργος Τουρουπάκης. Ο Γιώργος Τουρουπάκης. Σήμερα σε καλούν στα γλέντια, πας, κάνεις τον κόσμο και διασκεδάζει, και αυτό βγαίνει έμφυτο, δηλαδή βγαίνει και από μέσα σου. Όμως σε καλέσανε μεταξύ άλλων και σε ένα σχολείο πριν από μερικές μέρες. Ένα ειδικό σχολείο εδώ στο Ηράκλειο. Θες να μου μιλήσεις γι' αυτό? Γιατί είναι τα σχετικά πλάνα που βλέπουμε. Τα έβαλες και εσύ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στα δικά σου, στο Facebook. Το ανέβασες με πολύ περηφάνεια. Πώς ένιωσες? Ίσως ήταν από τα πιο όμορφα μου πρωινά. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τη διευθύντρια του ειδικού σχολείου εδώ στο Ηράκλειο που με κάλεσε, γιατί πήγα, εισέπραξα τόσο αγάπη, και πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι η μουσική, η διασκέδαση δεν έχει ούτε σύνορα, ούτε διαχωρίζει οι ανθρώποι. Και επειδή και εγώ έχω τα προβλήματά μου, έτσι ένιωσα ένα με τα παιδιά εκεί και πέρασα πάρα πολύ όμορφα μαζί τους. Και να τους ευχηθώ να πετυχαίνουν και αυτοί τις στόχους τους, και όπως είδα τους γονείς εκεί, με τι αγωνία και πόσο με πόσο ζεστασιά αγκαλιάσαν την όλη εκδήλωση, παρόλο που έβρεχε, ήταν όλοι εκεί πέρα, ήταν κάτι πολύ συγκινητικό. Mm-hmm. Δεν υπάρχουν κατηγορίες ανθρώπων. Όλοι δικαιούμαστε τα πάντα. Θα συμφωνήσω. Τι κάνει ο Μανώλης Κονταρός στον ελεύθερο χρόνο του, για να γνωρίσει έτσι και ο κόσμος λίγο περισσότερο εσένα, παρότι σε ξέρει και σε αγαπάει και το έχουμε πει πολλές φορές, αλλά είναι μια πορεία που μπορεί να την έχει κάποιος αυτή. Τι κάνει? Σκέφτεται τη μουσική, η οικογένεια φυσικά σε πρώτο ρόλο? Δεν έχω και πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο, η αλήθεια. Αυτή ασχολούμαι με διάφορα, αλλά προσπαθώ τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια, επειδή σε έχω στερηθεί πολύ την οικογένειά μου, τα παιδιά μου, παρόλο που τα δύο έχουν φύγει, είναι οι δύο φοιτητές, η κόρη μου με το γιο μου, όσο γίνεται περισσότερο να χαρώ τα δύο μικρά. Προσπαθώ να κάνω συναντήσεις με παλιούς φίλους. Αν θες, ξαναγυρνάω λίγο στο παρελθόν μου. Κάνω τραπέζια έτσι με αρκετούς φίλους. Προσπαθώ όσο γίνεται να είμαι πιο κοντά στην οικογένειά μου και σε παλιούς φίλους, έτσι. Και γενικά να είμαι σε μια ήρεμος από τα προβλήματα, γιατί υπάρχουν τα προβλήματα, τα επαγγελματικά, τα διάφορα, αλλά όσο γίνεται να είμαι κοντά τους. Mm-hmm. Γιατί η αλήθεια ότι έχω στερηθεί πολλά πράγματα. Έχεις στερηθεί μόνο λόγω της δουλειάς ή και λόγω του ατυχήματος, Μανώλη, πιστεύεις? Δεν μπορώ να πω λόγω του ατυχήματος, αλλά λόγω της δουλειάς ταξίδευα συνέχεια και ταξιδεύω ακόμα. Και ταξιδεύεις ακόμα πολύ, βέβαια. Αλλά ειδικά όταν τα παιδιά μου ήταν μικρά, έλειπα συνέχεια. Εντάξει. Τώρα να πω ότι έχω κάποιο χόμπι ιδιαίτερο. Και νάχα δεν μπορώ τώρα. Είμαι καλά πάντως. Έχω πολύ γεμάτο χρόνο.
Έχεις πολύ γεμάτο χρόνο, το ξέρουμε και όσοι σε αγαπάμε το ξέρουμε ακόμα καλύτερα αυτό. Τι σε κάνει πιο περήφανο στα παιδιά σου? Ξέρω ότι τα καμαρώνεις ένα-ένα το ίδιο, αλλά ξέρω ότι είσαι και περήφανος για αυτά. Και τι σε κάνει να νιώθεις έτσι περηφάνεια για τα παιδιά σου? Άκου, ο κάθε γονιός το πρώτο πράγμα που εύχεται για τα παιδιά του είναι να έχουν πάνω απ' όλα την υγεία των νέων, να είναι υγιείς. Από εκεί και πέρα χαίρεται όταν τα βλέπει και κάνουν βηματισμούς στη ζωή του και δημιουργούν. Με έχει κάνει περήφανο ο γιος μου που πέρασε το πανεπιστήμιο, μετά η κόρη μου που πέρασε και αυτή στο πανεπιστήμιο, και το καθένα με τη χάρη του με κάνει και νιώθω όμορφα. Καθένα με τη χάρη του. Δεν θέλω να ξεχωρίσω κάτι το ιδιαίτερο, αλλά εντάξει. Και έχουν και το μερακλίκι μέσα τους. Βέβαια. Την αγαπάνε την κριτική μουσική. Ναι, δεν ασχολείται κάποιο ιδιαίτερα, αλλά και ο Γιάννης παίζει λίγο μαντολίνο. Όλα και χορεύουν και τους αρέσουν και μαντινάδες βγάζουν. Αλλά δεν είναι τόσο εκδηλωτική. Δεν είναι τόσο εκδηλωτική, γιατί είναι ακόμα κάτω από τις φτερούγες του μπαμπά. Και ίσως και αυτό να έχει τη σημασία του. Μανώλη, πού παίζεις έτσι αυτές τις ημέρες, πού μπορούμε να σε δούμε? Γνωρίζω ότι και αύριο βρίσκεσαι στο Ηράκλειο. Ναι, αύριο θα είμαι στο κέντρο του Ηρακλείου, στο Ιδιόμελο. Σε ένα όμορφο χώρο. Τι πιστεύω να περάσουμε καλά. Τι περιμένεις από τον κόσμο? Κάθε βράδυ είναι διαφορετικό. Κάθε βράδυ το οποίο έρχεται ο κόσμος και λες μια μαντινάδα, βλέπεις έτσι και λίγο την αντίδρασή του. Πώς το βιώνεις όλο αυτό? Η κάθε βραδιά είναι και διαφορετική ανάλογα την περιοχή, αλλά και όλοι αυτοί που είναι από κάτω, άλλη ψυχολογία έχει ο καθένας. Και κοιτάζομαι το δυνατόν να παντρέψουμε τα θέλω τα δικά μου με τα θέλω του κόσμου και να γίνουν ένα πράγμα και να βγει ένα καλό αποτέλεσμα, να διασκεδάσει ο κόσμος. Μ' αρέσει να λέω αυτά που αισθάνομαι, αυτά που γουστάρω εγώ, αλλά θέλω να διαβάζω και τον κόσμο τι του αρέσει και εφόσον μπορώ να το κάνω, το κάνω για να περάσει καλά. Οι νέοι έρχονται? Ναι. Ασχολούνται με την κριτική μουσική και οι νέοι? Βέβαια. Μπορώ να πω και πολύ περισσότερο τα τελευταία χρόνια τα νέα παιδιά. Εγώ πέρυσι είχα πάει στην Πάτρα, στο Σύλλογο Φοιτητών, και έπαθα πλάκα μου. Τόση νεολογία, και σε πολλά γλέδια βλέπεις πιο πολύ τα νέα παιδιά. Ναι. Ακούνε την παράδοσή μας, ακολουθάνε. Πρέπει να αισθανόμαστε κριτικοί που ασχολιόμαστε με τη μουσική περήφανη, που και οι νέοι μας στηρίζουν και θα υπάρχει συνέχεια, αλλά και όλη η Ελλάδα αγαπά την κριτική μουσική. Τι εύχεσαι για το μέλλον, τι θες να σου φέρει το 2019 ή το μέλλον συνολικά, κάτι το οποίο έχεις αφήσει ανεκπλήρωτο ίσως? Ο άνθρωπος κάθε μέρα που περνά και σκέφτεται και ονειρεύεται και κάνει διάφορα σχέδια. Τίποτα δεν υλοποιείται αν δεν έχει την υγεία του. Εγώ το μόνο που θέλω είναι να έχω την υγεία μου και εγώ και τα παιδιά μου και όλος ο κόσμος, και από εκεί πέρα σου είπα, είμαι πολύ χορτάτος, πολύ πλούσιος μέσα μου, δεν έχω ούτε ανασφάλειες ούτε ανεκπλήρωτα. Έχω περάσει καλά στη ζωή μου και για όσα χρόνια ακόμη υπάρχω την υγεία μου να έχω και θα πιστεύω να είμαι χρήσιμος και στην οικογένειά μου και στην κοινωνία από όποιο μετερίζει και αν χρειάζεται. Και είσαι και στυλοβάτης. Στυλοβάτης της οικογένειας, των φίλων, του περιβάλλοντος, των συνεργατών, των κουμπάρων. Των κουμπάρων. Μανώλη, μου σε ευχαριστώ πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Να είσαι καλά. Μια συνέντευξη την οποία την ήθελα εδώ και πολλά χρόνια. Δεν είχαμε βρει την κατάλληλη στιγμή. Να που ήρθε και αύριο θα γλεντήσουμε παρέα. Θα σε περιμένω στο Ιδιόμελο και εσά και όλου του φίλου. Να έχουμε υγεία. Υγεία. Εύχομαι οι άγιες μέρες που έρχονται να είναι για όλους χαρούμενες και το νέο έτος ακόμη πιο λαμπερό για όλους μας, πιο αισιόδοξο, πιο χαρούμενο και πάνω απ' όλα υγεία. Και όταν έχουμε υγεία, σε όλα θα βρούμε λύσεις. Υγεία. Με αυτό το μήνυμα λοιπόν κλείνουμε. Μανώλης Κονταρός ήταν μαζί μας.